The verb I narrate. Διηγούμαι. Διηγούμαι. I narrate. Διηγούμαι. Διηγούμαι. You narrate. Singular. Διηγείσαι. Διηγείσαι. He, she, or it narrates. Διηγείται. Διηγείται. We narrate. Διηγούμαστε. Διηγούμαστε. You narrate. Plural form. Διηγείστε. Διηγείστε. They narrate. Διηγούνται. Διηγούνται. Διηγούμαι with personal pronouns. I narrate. Εγώ διηγούμαι. Εγώ διηγούμαι. You narrate, singular. Εσύ διηγείσαι. Εσύ διηγείσαι. He, she, or it narrates. Αυτός διηγείται. Αυτή διηγείται. Αυτό διηγείται. We narrate. Εμείς διηγούμαστε. Εμείς διηγούμαστε. You narrate, plural form. Εσείς διηγείστε. Εσείς διηγείστε. They narrate. Αυτοί διηγούνται. Αυτές διηγούνται. Αυτά διηγούνται. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.